Λοιπόν, ξεκινάμε. Άντε, καλή αρχή, καλή επιτυχία. 3, 2, 1, DJ, πάμε, φύγαμε! Προσέξτε κινήσεις, όλοι παγώνουν ποτήρια, σέικερ, προσέφερε τις σταγόνες τους. Πρέπει επί μέσα μας το κάνει. Βέβαια, Κώστα, δεν πρέπει να παραλείψουμε να πούμε ποιοι είναι οι παλιοί εδώ. Πολλοί παλιοί, Οι πολύ παλιοί. οι οποίοι έχουν βραβευτεί από την Μουσουλμάνη για να προσφέρουν Πολύ στα παλιοί. Ο κύριος Διάκος και ο κύριος Ο Χάρης, Μαστοράκης, ο Χάρης. Αυτή δεν είναι παλιή. Αρχαίοι. Αυτή είναι πολύ παλιή. Βέβαια, αυτή είναι η σκυλοδάτη. Ξεκινήσαμε την γαστρονομία και τον μπαρ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ είμαι μετά. Λίγο μετά από σένα. Προχωράμε λοιπόν. Το μπαρ, χαρά, διασκέδαση. Ζωντάνια. Τι θέλεις να κάνεις. Ωραία. Όπως βλέπετε, τηρούν τις διαδικασίες. Θα δούμε αργότερα ποιες είναι οι διαδικασίες που πρέπει να τηρούν και να βαθμολογούν οι κριτές. Η κυρία Κατρένα μαζί μας έλεγα. Κυρία Κατρένα, ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί σήμερα. Ευχαριστούμε. 5 λεπτά ακόμα, 5 λεπτά. Είναι διαγωνισμός, παρουσιάζουν τα προϊόντα συνεχώς. Και φυσικά μετράνε σταθερή συνταγή χωρίς μέτρηση στην πολιτική ενεργεία. Πολύ γνωστές προσωπικότητες βλέπουμε εδώ στην parte της κοινότητας και εμείς. Βλέπουμε προσωπικότητες πολλές. Και του τουρισμού φυσικά. Γενικότερα. Ευτυχώς, οργανώνονται τις εκθέσεις και βλεπόμαστε, συναντιόμαστε. Σαν τα ξαδέρφια, ξέρετε. Σε κανένα γάμο, σε καμιά γιορτή. Έχετε ακόμα στη διάθεσή σας. Έρχονται όλες τις εκθέσεις, ειδικά σε αυτή, εδώ στην Κορέκια, την οποία την ευχαριστούμε. 4 λεπτά, 4 λεπτά. Η μεγαλύτερη έκθεση στην Ελλάδα. Μας φιλοξενεί για τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Κουλού, τον κύριο Κουταλάκη. Δεν έχω και ο Γιαννούλης εδώ. Και όλους τους χορηγούς. Ο κύριος Γιαννούλης δεν έχω. Δεν υπάρχει δηλαδή αυτό το πράγμα. Από τις μεγαλύτερες στην Ευρώπη η έκθεση, η μεγαλύτερη στην Ελλάδα. Πάμε πάρα πολύ καλά παιδιά. DJ, φτιάξε μας λίγο, για φτιάξε μας. Για πάμε. Δεν θα φωνάξουμε να πάμε, γιατί κοιτάνε όλοι χαμογελάτε. Εγώ προτείνω την Ελένη, σαν πρώτη, να έρθει να μας παρασκευάσει ένα κοκτέιλ. Θα πάμε και το Σοκράτη. Κοίταξε, το Σοκράτη σίγουρα. Το Σοκράτη σίγουρα το φωνάζει, το συζητάω. Παλιά καραβάνα. Θα σίγουρα να παρασκευάσω ένα κοκτέιλ. Το συζητάμε. Θα το βάλω δίπλα στην Ελένη να παρασκευάσει κοκτέιλ. Πολύ ωραία. Ο διαγωνισμός φέτος έγινε στην Νότια Αφρική. Είχαμε στείλει και εμείς τον δικό μας την κοινή. Πήρε καλή θέση. Αλλά βέβαια θα σας πούμε ότι έχουμε και συμμετοχές ελληνικές σε παγκόσμιους διαγωνισμούς που έχουν πάρει πρώτες θέσεις. Και σε κατηγορία και γενικά σαν θέση.
ακόμα 2 λεπτά στη διάθεσή σας. Δεν είναι εύκολο να είναι κανείς στο πάνω και να παρασκευάσει κοκτέιλ είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αύριο είναι ο τελικός, ο μεγάλος τελικός αύριο. Αν τελείωσε, μπράβο, ένα χειροκρότημα! Μπράβο στα μάτια. Ωραίος, μπράβο. Τελείωσε, ωραίος! Μπράβο Κωνσταντίνε, καλή επιτυχία να έχετε. Έχετε 1 λεπτό ακόμα στη διάθεσή σας, 1 λεπτό. Το οποίο δεν παίζει ρόλο, έτσι. Ακόμα και αν υπερβούν τον χρόνο, αν θα χάνουν κάποιους πόντους. Το πιο σημαντικό σε αυτό το διαγωνισμό, να το λέμε έτσι, είναι η γεύση. Η γεύση. Παίρνετε ποινίο. Μπράβο, το οποίο συνεχίζει φακτολογία. 40 δευτερόλεπτα.